Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Κατερίνα και σήμερα θα μάθουμε να περιγράφουμε τους ανθρώπους. Ξεκινάμε λοιπόν! Ωραία, ας δούμε τώρα πώς μπορούμε να περιγράψουμε κάποιον. Λοιπόν, κάποιος μπορεί να είναι ψηλός ή κοντός, χοντρός ή λεπτός ή αδύνατος. Λεπτός και αδύνατος είναι ακριβώς το ίδιο. Μετά, μπορεί να έχει μαύρα, καστανά, κόκκινα, ξανθά, γκρίζα ή άσπρα μαλλιά. Επίσης, τα μαλλιά του μπορεί να είναι ίσια, κατσαρά ή σγουρά, μακριά ή κοντά. Ωραία. Και επίσης μπορεί να έχει καστανά, πράσινα, γκρίζα, γαλανά, φυσικά και άλλο χρώμα όπως μαύρα, γαλαζοπράσινα, μάτια. Ωραία, επίσης μπορεί να έχει μικρά ή μεγάλα μάτια, ναι, ή σχιστά. Ωραία, άρα εδώ βλέπουμε ότι κάποιος μπορεί να είναι ψηλός ή κοντός, χοντρός ή λεπτός, αδύνατος. Μπορεί να έχει μαύρα, καστανά, κόκκινα, ξανθά, γκρίζα, άσπρα μαλλιά. Τα μαλλιά του μπορεί να είναι ίσια, κατσαρά ή σγουρά, μακριά ή κοντά. Και επίσης τα μάτια του μπορεί να είναι καστανά, πράσινα, γκρίζα, γαλανά. Λοιπόν, ας δούμε για παράδειγμα αυτή την άσκηση. Εδώ πρέπει να περιγράψουμε την Ιωάννα, τον Μιχάλη, την Αριάδνη και το Πάνο. Ναι, πρέπει να πούμε για τα μαλλιά τους, για τα μάτια τους. Μπορούμε να πούμε και για το ύψος. Για παράδειγμα, τι θα λέγατε για την Ιωάννα? Η Ιωάννα είναι ψηλή. Μπορούμε να πούμε ότι είναι ψηλή, είναι λεπτή και έχει μακριά μαλλιά. Επίσης μπορείτε να μαντέψετε τι χρώμα είναι τα μαλλιά της. Ίσως είναι ξανθά. Ωραία. Μετά έχουμε τον Μιχάλη. Ο Μιχάλης είναι κοντός. Τα μαλλιά του είναι κατσαρά, αλλά είναι και χοντρός. Και τα μάτια του, για παράδειγμα, είναι γαλάζια. Μετά έχουμε την Αριάδνη. Η Αριάδνη είναι επίσης κοντή, είναι λεπτή και τα μαλλιά της είναι ίσια και κοντά και ίσως μαύρα. Και τέλος έχουμε τον Πάνο που είναι ψηλός, αδύνατος, με σγουρά μαλλιά που μάλλον είναι μαύρα. Και τα μάτια του μπορεί να είναι πράσινα. Ωραία. Έτσι περιγράφεται κάποιον. Χρησιμοποιείτε αυτές τις λέξεις ψηλός, κοντός, λεπτός, χοντρός. Για τα μαλλιά μαύρα, καστανά, ξανθά, ίσια, σγουρά, μακριά, κοντά. Και για τα μάτια καστανά, πράσινα, γαλανά ή γαλάζια ή μεγάλα, μικρά. Μπορείτε να πείτε οτιδήποτε, αλλά εδώ έχετε μερικές λέξεις που μπορούν να σας βοηθήσουν σε αυτό. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και να το βρήκατε χρήσιμο. Αν σας άρεσε, μην ξεχάσετε να πατήσετε μου αρέσει και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου για περισσότερα βίντεο. Γεια σας!